Καλησπέρα σας. Το Αντζέλικας δεν είναι ένα ξενοδοχείο απλά, αλλά είναι ένα κατάλημα παραδοσιακό με υψηλή αισθητική για ανθρώπους που θέλουν να ησυχάσουν και να ζήσουν αυτή την ατμόσφαιρα μιας άλλης εποχής που θα τους ταξιδέψει πίσω. Ο επισκέπτης αισθάνεται σαν να είναι στο σπίτι του. Αισθάνεται μια ελληνική αυθεντική φιλοξενία και παράλληλα ζει σε ένα χώρο πολύ διαφορετικό, με παλιά έπιπλα, αυθεντικά, αναπαλαιωμένα, με ζωγραφική στους τοίχους, με ζωγραφική στα δάπεδα, με ένα αρτίστικο έτσι στυλ και αισθάνεται πολύ όμορφα.